Ξέρεις τι θέλει το κόλλος πλέον. Δες, να πάρεις το πόντ και να το βάλεις στο κλαρί, να μην το φτάνει, να λυσάξει εκεί. Zombie Junior. Zombie Nation. Ξέρω εγώ ρε φίλε. Άλλο ένα μάτς, άλλο ένα μάτς. Άκη είναι καλή μπουμπή. Είναι καλή μπουμπή. Άντε ρε ρέφερε, άντε ρε βλαμμένε. Τι να κάνω, να σταματήσω. Τι βλαμμένος είναι αυτός. Κατά τα άλλα φανάζανε. Τώρα θα πατούτσο κεφάλι. Σβήστο, σβήστο. Μπλέξα. Αφού δεν ήταν η σειρά.